Επιστροφή σε απευθεία σύνδεση με το Τακάλι, το εθνικό στάδιο της Μάλτας τα τελευταία 30 και κάτι χρόνια. Το στάδιο στο οποίο παίζει η Εθνική, στο οποίο παίζουν όλοι οι σύλλογοι το καλοκαίρι στις πρώιμες φάσεις των κυπέλλων Ευρώπης. Το στάδιο στο οποίο γίνονται τα περισσότερα από τα παιχνίδια του πρωταθλήματος. Περίπου 10.000 θεατές στις κερκίδες με ένα πολύ ωραίο πυρήνα Ελλήνων, περίπου 500 Ελλήνων. Βλέπετε τους οργανοπαίκτες στην πρώτη γραμμή. Τρία τσάρτερ από την πατρίδα έφεραν κόσμο εδώ για να περάσει ένα πάρα πολύ ωραίο και φτηνό τριήμερο, την ευκαιρία και της εθνικής γιορτής χθες, εδώ στην καρδιά της Μεσογείου, αυτό το νησάκι των 300 και κάτι τετραγωνικών χιλιόμετρων. Από τα πανό μπορείτε να καταλάβετε και την προέλευση των ανθρώπων και από την Κύπρο, όχι μόνο από την κυρίως Ελλάδα. Έχει κόσμο. Έχουμε μια γενικώς δυνατή εκπροσώπηση. Βλέπετε, αυτή είναι αρκετά πιο αραιή. Οι γηπεδούχοι και όπως είπα και πριν, τα όργανα όπως σε κάθε εκδήλωση είναι έτσι και απόψε. Στην πρώτη γραμμή, κυρίως από τη Βόρεια Ελλάδα, είναι οι εκδρομείς. Γι' αυτό το μάτς, το πέμπτο της ομάδας της Εθνικής σε αυτή την προγραμματική καμπάνια του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος, που ξεκίνησε με τις δύο ισοπαλίες τον Σεπτέμβριο, Γεωργία στο Καραϊσκάκι και Κροατία στο Μάξιμιρ του Ζάγκρεπ, και συνεχίστηκε τον Οκτώβριο με τις δύο νίκες στο Φάληρο με τους Λετονούς και τους Ισραηλινούς. Η έξοδος του Μίχαελ Βάινερ, του Γερμανού διαιτητή, και πίσω του των ομάδων της Μάλτας και της Ελλάδας. Ένας προορισμός η Βαλέτα όχι ιδιαίτερα εύκολος ιστορικά, διαχρονικά για τα ελληνικά χρώματα. Έχουμε παίξει 4 φορές εδώ. Έχουμε κερδίσει και με χτυκιό κιόλας αυτή τη μία, τέτοιες μέρες το 7, με το πέναλτι του Μπασινά. Είχαν προηγηθεί 2 ισοπαλίες με 1-1 και βέβαια το ιστορικό Κάζο το Φεβρουάριο του 1975 σε ένα χωμάτινο γήπεδο στο Τζίρα. Η ήττα 2-0 που ήταν η μοναδική ήττα της ελληνικής ομάδας σε έναν προκριματικό όμιλο εθνών με αντιπάλους στην Δυτική Γερμανία και τη Βουλγαρία, και ήταν το αποτέλεσμα που μας άφησε έξω από τη συνέχεια της διοργάνωσης. Εκείνο το παιχνίδι, εκείνο το 2-0 στη Βαλέτα, στην Σύρα, όπως είπε ο Αλέξης πριν, με τερματοφύλακα τον σημερινό τεχνικό διευθυντή, τον Γκάτ, τον σημερινό τεχνικό διευθυντή της Μάλτας. Μας σημαδεύει μέχρι και σήμερα. Ήταν η πρώτη νίκη ποτέ της Μάλτας σε διεθνές επίπεδο. Η ώρα των εθνικών ύμνων. Ο ύμνος της Ελλάδας που αποδόθηκε και live και όχι μόνο από κασέτα, η μουσική, πάντα μια στιγμή που κάνει ξεχωριστό το ποδόσφαιρο των εθνικών ομάδων από εκείνο των συλλόγων, και τώρα ο ύμνος της Μάλτας.